Υδροξυενώσεις είναι οι οργανικές ενώσεις που περιέχουν στο μόριό τους ένα ή περισσότερα υδροξύλια. Τις διακρίνουμε σε αλκοόλες, δηλαδή αλιφατικές, κυκλικές και αρωματικές ενώσεις, και σε φενόλες. Οι αλκοόλες προκύπτουν όταν αντικαταστήσουμε ένα ή περισσότερα άτομα υδρογόνου σε έναν άκυκλο υδρογονάνθρακα με υδροξύλιο. Οι φενόλες προκύπτουν αν αντικαταστήσουμε ένα ή περισσότερα άτομα υδρογόνου σε ένα βενζολικό δακτύλιο με υδροξύλιο. Η ένωση που βλέπουμε δεξιά λέγεται υδροξιβενζόλιο και είναι η απλούστερη από τις φενόλες, λέγεται απλά και φενόλη. Τις αλκοόλες τις συναντάμε συχνά στην καθημερινή μας ζωή. Πολλοί έχουν καταναλώσει υνοπνευματώδη ποτά, τα οποία περιέχουν υνόπνευμα, εθανόλη δηλαδή, είτε έχουμε συναντήσει διάφορα ιατρικά σκευάσματα που περιέχουν αλκοόλη. Οι φενόλες είναι γνωστές σαν δραστικά συστατικά απολυμαντικών και αντισηπτικών σκευασμάτων. Η φενόλη χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά στη δεκαετία του 1860 σαν αντισηπτικό. Οι αλκοόλες είναι ενώσεις που είναι γνωστές στον άνθρωπο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Παλαιότερα ονομάζονταν πνεύματα, ενώ το όνομα αλκοόλη προέκυψε από την αραβική ονομασία της λέξης πνεύμα, alcohol, που ονομάζεται αλκοόλη και προκύπτει με απόσταξη του κρασιού. Τις αλκοόλες τις διακρίνω σε δύο καταρχήν κατηγορίες: τις κορεσμένες, αυτές που στο μόριό τους έχουν μόνο απλούς δεσμούς ανάμεσα στα άτομα άνθρακα, και στις ακόρεστες αλκοόλες, αυτές που μπορεί στο μόριό τους να έχουν και κάποιον διπλό ή τριπλό δεσμό ανάμεσα σε άτομα άνθρακα. Μία άλλη διάκριση των αλκοολών είναι σε μονοσθενείς, δισθενείς και τρισθενείς. Μονοσθενείς λέγονται οι αλκοόλες που έχουν στο μόριό τους μόνο ένα υδροξύλιο. Δισθενείς αυτές που έχουν 2 και τρισθενείς αυτές που έχουν 3. Η ένωση αριστερά είναι γνωστή εθανόλη ή εθιλική αλκοόλη ή υνόπνευμα και είναι μία μονοσθενής αλκοόλη. Έχει 2 άτομα άνθρακα και ένα υδροξύλιο. Η ακριβώς από κάτω ένωση αριστερά είναι η προπανόλη με 3 άτομα άνθρακα και ένα υδροξύλιο. Μία δισθενής αλκοόλη φαίνεται στο κέντρο, η οποία είναι η 1,2 εθανοδιόλη ή γλυκόλη και είναι μία δισθενής αλκοόλη. Μία τρισθενής αλκοόλη φαίνεται δεξιά, η οποία είναι η 1,2,3 προπανοτριόλη ή γλυκερίνη και είναι μία τρισθενής αλκοόλη. Μία άλλη διάκριση των αλκοολών είναι σε πρωτοταγής, δευτεροταγής και τριτοταγής. Πρωτοταγής λέγονται οι αλκοόλες στις οποίες το υδροξύλιο συνδέεται με πρωτοταγές άτομο άνθρακα. Ένα άτομο άνθρακα χαρακτηρίζεται σαν πρωτοταγές όταν συνδέεται με ένα άνθρακα. Δευτεροταγές αν συνδέεται με 2 άνθρακες και τριτοταγές αν συνδέεται με 3 άτομα άνθρακα. Η ένωση αριστερά είναι πρωτοταγής, αλκοόλη. Παρατηρούμε το υδροξύλιο συνδέεται με το μεθύλιο, το οποίο συνδέεται με ένα άλλο άτομο άνθρακα. Η μεσαία ένωση είναι δευτεροταγής, διότι το υδροξύλιο υπάρχει στο άνθρακα, ο οποίος συνδέεται με 2 άλλους άνθρακες. Και η δεξιά ένωση είναι τριτοταγής. Το υδροξύλιο υπάρχει σε έναν άνθρακα, ο οποίος συνδέεται με 3 άλλους άνθρακες. Ας μιλήσουμε τώρα γενικότερα για τις κορεσμένες μονοσθενείς αλκοόλες. Είναι αλκοόλες, δηλαδή ενώσεις περιέχουν υδροξύλιο στο μόριό τους, είναι μονοσθενείς, δηλαδή έχουν μόνο ένα υδροξύλιο, και είναι και κορεσμένες, δηλαδή μεταξύ των ατόμων άνθρακα υπάρχουν μόνο απλοί δεσμοί. Έχουν γενικό τύπο της μορφής αυτής που βλέπουμε. Η εθανόλη δεν είναι απλώς το παλιότερο οργανικό αντιδραστήριο που χρησιμοποιήθηκε από τον άνθρωπο, αλλά ακόμα είναι και ένα από τα πλέον σημαντικά αντιδραστήρια.
Η εθανόλη έχει τον τύπο που βλέπουμε, άνθρακας 2 υδρογόνο 5 και 1 υδροξύλιο, και είναι η αλκοόλη των υνοπνευματιδών των αλκοολούχων ποτών και ονομάζεται απλά υνόπνευμα. Όσον αφορά τώρα τις φυσικές ιδιότητες των αλκοολών, τα κατώτερα μέλη της σειράς των κορεσμένων μονοσθενών αλκοολών είναι υγρά, χωρίς χρώμα, άχρωμα και ευδιάλυτα στο νερό. Τα μεσαία μέλη είναι υγρά, με ελαιώδη υφή και με σχετικά δυσάρεστη οσμή και διαλύονται πολύ λίγο στο νερό. Τα ανώτερα μέλη είναι στερεά, άοσμα και είναι πρακτικά αδιάλυτα στο νερό. Η εθανόλη είναι υγρό, άχρωμο, με ευχάριστη χαρακτηριστική γεύση και με σχετικά ευχάριστη οσμή. Η εθανόλη αναμειγνύεται με το νερό σε κάθε αναλογία και όταν την αναμειγνύω με το νερό παρατηρώ ελάττωση όγκου στο διάλειμμα και έκπτωση θερμότητας. Μια από τις πιο σημαντικές αντιδράσεις των οργανικών ενώσεων και ειδικότερα της εθανόλης είναι η καύση. Κατά την πλήρη καύση της εθανόλης, βλέπουμε την πρώτη αντίδραση, δημιουργείται χαρακτηριστική γαλάζια φλόγα και ελευθερώνεται ικανό ποσό θερμότητας ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί η εθανόλη σαν καύσιμο. Παράγεται διοξείδιο του άνθρακα και νερό. Από κάτω βλέπουμε τη γενική αντίδραση πλήρους καύσης των κορεσμένων μονοσθενών αλκοολών. Οι αλκοόλες δεν δημιουργούν ιοντικά διαλύματα και επομένως δεν θεωρούνται βάσεις παρότι περιέχουν υδροξύλιο στο μόριό τους. Οι αλκοόλες όμως μπορούν να αντιδράσουν με οξέα και η αντίδραση επιφανειακά ενώ μοιάζει με εξουδετερώση δεν είναι. Είναι τελείως διαφορετική αντίδραση και την ονομάζουμε εστεροποίηση. Βλέπουμε ένα παράδειγμα εστεροποίησης της εθιλικής αλκοόλης όταν αντιδρά με οξύ, με οξικό οξύ, με το ξύδι. Γίνεται σε όξινο περιβάλλον και παίρνουμε τον εστέρα, εθανικό, εθιλεστέρα και νερό. Από κάτω ακριβώς βλέπουμε τη γενική αντίδραση εστεροποίησης των αλκοόλων. Γενικά υπάρχει το σχήμα αλκοόλη και οξύ, εστέρας και νερό. Μία άλλη ομάδα αντιδράσεων είναι οι αντιδράσεις οξύδωσης των αλκοολών. Οι πρωτοταγείς αλκοόλες, πρώτη αντίδραση που βλέπουμε, οξυδώνονται σε αλδεΐδες, το μεσαίο προϊόν, και στη συνέχεια οι αλδεΐδες τελικά σε οξέα. Ένα παράδειγμα, η από κάτω αντίδραση, η εθιλική αλκοόλη οξυδώνεται σε εθανάλη ή ακεταλδεΐδη, όπως αλλιώς λέγεται, και τελικά αυτή σε οξικό οξύ ή εθανικό οξύ. Είναι το τελικό προϊόν δεξιά στην κάτω αντίδραση. Οι δευτεροταγείς αλκοόλες οξυδώνονται σε κετόνες. Οι κετόνες και οι τριτοταγείς αλκοόλες δεν οξυδώνονται παραπέρα, μόνο κάτω από πολύ έντονες οξυδωτικές συνθήκες, οπότε και διασπώνται τελικά. Για την οξύδωση των αλκοολών στο εργαστήριο χρησιμοποιούμε συνήθως διάλειμμα υπερμακανικού καλλίου ή διάλειμμα διχρωμικού καλλίου. Παρουσία οξέως. Μπορούμε να διαπιστώσουμε αν υπάρχει αλκοόλη σε ένα διάλειμμα, λόγω χάρη όταν κάνουμε αλκοτέστ για να διαπιστώσουμε αν υπάρχουν ατμοί αλκοόλη στην αναπνοή κάποιου ανθρώπου, με βάση την αλλαγή του χρώματος προκαλείται όταν οξυδώνεται η αλκοόλη σε οξυνισμένο διάλειμμα διχρωμικού καλλίου. Παρατηρούμε τότε ότι από πορτοκαλί το χρώμα γίνεται πράσινο. Η αλλαγή αυτή του χρώματος είναι ενδεικτική ότι υπάρχουν ατμοί αλκοόλης, άρα το άτομο έχει κάνει χρήση αλκοόλ. Μία ακόμα σημαντική κατηγορία αντιδράσεων είναι οι αντιδράσεις αφυδάτωσης των αλκοόλων. Οι κορεσμένες μονοσθενείς αλκοόλες αφυδατώνονται όταν θερμαίνονται παρουσία πυκνού θηλυκού οξέως ή οξυδίου του αργυλίου και ανάλογα με τις συνθήκες που επικρατούν μπορεί να δώσουν αλκένιο, όπως η πρώτη αντίδραση, ή να δώσουν εθέρα, όπως η δεύτερη. Βλέπουμε ακριβώς από κάτω τις γενικές αντιδράσεις των δύο περιπτώσεων. Επίσης, οι αλκοόλες μπορούν να αντιδράσουν με δραστικά μέταλλα.
Το υδρογόνο του υδροξυλίου των αλκοολών μπορεί να αντικατασταθεί από δραστικό μέταλλο, συνήθως νάτριο ή κάλιο, οπότε σχηματίζονται οργανικές ενώσεις που ονομάζονται αλκοξίδια. Οι αντιδράσεις αυτές αποδεικνύουν τον όξινο χαρακτήρα που έχουν οι αλκοόλες.